Είναι μια σχέση εμπιστοσύνης. Ναι, πάντα πορευόμαστε μαζί. Και έχουμε και τα διδάγματά μας ότι όταν ξεχνάμε ή όταν φεύγουμε μακριά από τις ανάγκες του πολίτη, του αγρότη, τότε γίνονται τα λάθη. Από εδώ και πέρα η νέα σχέση αυτή θα είναι ακατάληπτη, συνεχώς και μόνιμα μια νέα σχέση με τον αγρότη. Πώς να ξεχάσει, εφόσον ήρθε η δεξιά και μας θύμισε όλες τις κακές της συνήθειες, όλη την αντίληψη του αυταρχισμού του ρουσφετιού και ενός κράτους που δεν είναι κοντά στον πολίτη, που ξεχνά τις πραγματικές ανάγκες του λαού, που βοηθά τους ισχυρούς και τους ημέτερους και αφήνει τους πολλούς, αφήνει τον φτωχό, αφήνει τη μεσαία τάξη, αλλά αφήνει και τους αγρότες. Το Πασόκ είναι μέρος, είναι σπλάχνα από τα σπλάχνα των αγροτών. Εμείς ζούμε την αγωνία σας, εμείς χαιρόμαστε με τη χαρά σας, ταυτιζόμαστε με κοινές προσπάθειες για να αλλάξουμε τη ζωή στην Ήπεθρο. Και εγώ εδώ βρίσκομαι εδώ μαζί σας στο Θεσσαλικό κάμπο για να δηλώσω την δική μου απόφαση να παλέψω ασυμβίβαστα για μια νέα πορεία, για μια νέα Ήπεθρο, για μια νέα αλλαγή στη χώρα μας. Μια νέα πορεία της αγροτιάς. Μια πορεία νέα που την πιστεύω. Μια νέα πορεία που βασίζεται στην ειλικρινή σχέση μεταξύ Πασόκ και αγρότη. Και θέλω να ξέρετε ότι πάντα θέλω να μπορώ να σας κοιτώ στα μάτια με ειλικρίνεια και να μπορούμε μαζί να πορευόμαστε. Δεν θα τάξω λαγούς με πετραχίλια. Θα ξέρετε όμως ότι στη νέα αυτή πορεία θα είμαστε μαζί, κοντά, με συμπαράσταση, συνέτεροι. Θέλω να με θεωρείτε συμπαραστάτη, φίλο και συνέτερο σε αυτή την προσπάθεια της μεγάλης αλλαγής και αναγέννησης της Ηπέθρου. Και ξέρω, φίλες και φίλοι,